αυτό το σάπιο πολιτικό σύστημα, όμως μήπως τελικά εξυπηρετεί αρκετούς που βρίσκονται εντός του. Κάποιοι φωνάζουν, αλλά τόσο όσο. Κάποιοι μπαίνουν ήδη σε κρυφές συμμαχίες, με κρυφά ανταλλάγματα. Δημοσίως διαφωνούν, αλλά τι γίνεται και κλεισμένο το θυρό. Άλλοι αλλάζουν με μεγάλη ευκολία κόμματα, εγκαταλείποντας την ιδεολογία που κάποτε υιοθέτησαν, γιατί προφανώς δεν βρέθηκαν εκεί κινούμενοι από αυτή, αλλά μόνο για την καρέκλα. Δεν αισθάνονται καμία ντροπή να κατηγορούν ένα κόμμα και στη συνέχεια αναπολιτεύονται με αυτό. Η πρόθεση του ανθρώπου να υπηρετήσει την πολιτική με σκοπό το κοινό καλό αποτελεί γραφικότητα, ουτοπία. Το πολιτικό μας σύστημα στηρίζεται σε σκοτεινά deals, με μοναδικό κίνητρο το χρήμα. Η τύχη της ζωής των παιδιών μας και της χώρας κρίθηκε και κρίνεται από τέτοιες σκοτεινές συμφωνίες, καταχειροκροτούμενες μάλιστα. Σε αυτό έχουμε εγκλωβιστεί τουλάχιστον τα τελευταία 50 χρόνια. Γιατί δεν βλέπουμε μακριά. Δεν εστιάζουμε στην ουσία αυτών που μας συμβαίνουν. Νιώθουμε εγκλωβισμένοι. Μας λένε ότι ποτέ δεν θα ξεφύγουμε από αυτό, ό,τι και να κάνουμε. Ίσως γιατί εμείς δεν απαιτούμε από όλους το μοναδικό ζητούμενο. Το εύζη του πολίτη. Σε όλες τις μορφές, σε όλες τις διαστάσεις. Ζούσαμε σε μια δημοκρατική χώρα. Μιλήσαμε πρώτοι για δημοκρατία, δικαιοσύνη, ισότητα πολιτών. Η ελευθερία του λόγου ήταν βασικός πυλώνας της κοινωνίας μας. Σεβαστή και διαπραγμάτευτη, μας οδηγούσε στο ορθό. Η απληστία όμως και η αλαζονία εξαφάνισαν οτιδήποτε όμορφο από δίπλα μας. Οτιδήποτε δημιουργικό. Τα ίδια μας τα παιδιά. Τη συνέχεια της ζωής. Μπήκαμε σε έναν αγώνα δρόμου επιβίωσης, όπου ο καθένας φροντίζει για πάρτι του, ακόμα και εναντίον του άλλου. Αν είναι ποτέ δυνατόν η καταστροφή ενός ανθρώπου να εξασφαλίζει τη σωτηρία του άλλου. Λες και το να βολευτεί κανείς πρόσχερα είναι το πιο σημαντικό. Η δύναμη της αλληλεγγύης μεταμορφώθηκε σε αδυναμία συνείδησης και επιβολή εξουσίας. Σε μια διεφθαρμένη κοινωνία φαίνεται να αισθάνεται κανείς νικητής όταν είναι μέσα σε διεφθαρμένους. Είναι ψέμα όμως ότι σε μια τέτοια άρρωστη κοινωνία θα παραμείνεις υγιής για πάντα. Αντί όλοι μας να είμαστε καλά, όλοι μας ευτυχισμένοι, πετυχημένοι, σε μια ελεύθερη προοδευτική χώρα όπου όλοι θα μπορούν να ευημερούν, είμαστε καταδικασμένοι να τρέχουμε πίσω από τους δυνάστες μας, για ψίχουλα αυτών που μας ανήκουν ούτως ή άλλως. Ακόμη και αυτή τη στιγμή, ένα χρόνο μετά το φρικτότερο γεγονός της ζωής μας και του τόπου μας, για μας υπάρχει ένα όραμα. Ακόμα και αν θάψαμε σε κομμάτια ό,τι πιο ιερό γεννήσαμε, υπάρχουν μέσα μας το φως και η ανάσταση. Αν κανείς δεν νοιάζεται για μας, θα φροντίσουμε εμείς. Εμείς και όλοι οι φωτεινοί άνθρωποι θα νοιαστούμε για τη ζωή μας, για τα παιδιά μας, όπου και αυτά, όπου και αν βρίσκονται. Δεν είναι κομματικό ζητούμενο η εξωπρέπεια και η ευζοία. Είναι ανθρώπινο δικαίωμα που απαιτούμε να επανέλθει άμεσα. Θα φωνάζουμε γι' αυτό. Η οργή μας θα μεταμορφώνεται σε δύναμη. Διακρίνουμε πια τις ειρήνες της παραπλάνησης, αυτές που υπονομεύουν και υποβαθμίζουν την πίστη μας. Γιατί εμείς δεν είμαστε σαν αυτούς. Δεν κινούμαστε από σκοπιμότητες. Λαχταρούμε να βγούμε από το βούρκο και να αναπνεύσουμε ελεύθερα. Εργαζόμαστε προς αυτό. Δεν περιμένουμε βουβή τους δίθεν σωτήρες. Συμμετέχουμε στη θεραπεία μας, στη βελτίωσή μας. Έχουμε την πλούσια ιστορία μας, γεμάτη από ανθρώπους που στάθηκαν παράδειγμα άξιο προς μίμηση. Έχουμε ξαναβγεί από δυσκολίες με σύντροφο τον πόνο. Είμαστε πολύ περισσότεροι από τους καλοβολεμένους. Για τα παιδιά μας, τα νεκρά και τα ζωντανά, το οφείλουμε, θα το κάνουμε. Εγώ έχασα την κόρη μου. Αναλαμβάνω πλήρως τις ευθύνες μου γι' αυτό. Η μάθη μου δεν πρόλαβε καν να ψηφίσει. Σας καταθέτω μέσα από την καρδιά μου τα λόγια και τις σκέψεις μου. Είναι λόγια καθάρια, δεν κρύβουν τίποτα. Ακόμα και τις τύψεις μου για αυτό που συνέβη και αυτό που θα μπορούσε να ήταν διαφορετικό. Όλα πλέον είναι ξεκάθαρα στο φως της αλήθειας που μας οδηγεί. Οι ρογμές στο σύστημα έγιναν και είναι μεγάλες. Τίποτα δεν μας σταματά. Όλα θα αλλάξουν. Από εμάς, από την κοινωνία, από την ένωση των δίκαιων ψυχών. Η δικιά μας λύτρωση θα είναι αυτό που ήδη συμβαίνει. Ας λείπουν τα παιδιά μας. Τα αγαπάμε πιότερο και από πριν που τα είχαμε στην αγκαλιά μας. Τότε που κοιμούνταν ακόμα στα κρεβάτια τους,